Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο που κατασκευάζουμε πράγματα. Τον PC Games. Ναι, αυτή τη φορά όμως θα δουλέψουμε, θα συνεργαστούμε αντί να ανταγωνιστούμε μεταξύ μας. Ναι. Και έχουμε και τον τρελό, τον τέτοιο που έχουν βάλει fail ονόματα. Ναι, όντως. Συγγνώμη φίλε. Λοιπόν, τελειώσαμε τη μύτη του καραβιού. Ναι παιδιά, φτιάχνουμε καράβι. Ναι. Δεν έχω καταλάβει αυτό τώρα τι θα είναι. Τώρα αρχίζει και καταλαβαίνω. Το πάνω πάτωμα. Και καλά αυτό το... Φώτη απλά δούλευε, μη ρωτάς. Όντως είναι... Ο Αναστάσης είναι Λοιπόν. αυτός που διευθύνει το σχέδιο. Ναι, τι να κάνουμε. Έχουμε κάποια πείρα πάνω. Λοιπόν. Έχεις κάνει fail μύτη. Γιατί? Πρέπει να είναι λίγο πιο... έτσι. Μα μιλάμε για μεγάλο καράβι, Ναι, πρέπει να είναι... Εγώ τα κλείνω εδώ, φύγε. Δηλαδή για δείξε μου Αναστάση, τι κάνεις εσύ. Τώρα κατάλαβα. Αλλά έχεις φαιλά λίγο το σχήμα. Όχι, κομπλέ. Λοιπόν, Αυτό το πρέπει μύτη. Κάτσε. αυτό εδώ θα είναι η μύτη. Και καλά δεν πρέπει να κάνουμε αυτό που έχει από κάτω σαν της αγοργόνα. Θα το κάνουμε ρε. Ρε Φώτη, περίμενε. Εντάξει, απλά είπαμε. Ανυπόμονο παιδί. Τώρα πρέπει να φτιάξουμε το άλλο που εδώ πέρα που είναι το τιμόνι. Ρε Φώτη. Ρε αυτό το ύψωμα δεν πρέπει να φτιάξουμε τι άλλο μας. Συγγνώμη. Λοιπόν, πρώτα να φτιάξουμε το από κάτω. Okay. Λοιπόν... Φώτη, μπορείς να μου βρεις Παιδιά, τη εγώ φτιάχνω μέση. από πάνω. Τη μέση. Βρες μου πρώτα τη μέση από εδώ. Από εδώ μάλλον, από εδώ. Αναστάση, εγώ Αυτά τα φτιάχνω... δύο μέχρι κάτω, τη μέση. Ωραία. Και μετά θέλω να μου βρεις κάτι άλλο. Άσε με να δεις θα φτιάξω. Όχι. Ρε Δεν Αναστάση, θέλω να δω τι θα φτιάξεις. Θέλω να κάνουμε το από κάτω. φτιάχνω αυτό το πανί ρε. Το πανί θα το φτιάξουμε μετά. Τελείωνε, έλα. Μετά θα το φτιάξουμε. Πρώτα πρέπει να φτιάξουμε το από κάτω. Το Παιδιά, μισό έχω μια άλλη συνεννόηση. Όπα ρε. 37 δια 2 δεν βγαίνει. Βγαίνει... Ωραία, βάλε ένα. Μαμά, 37,2. Νομίζω 37 πρέπει να είναι, δεν είμαι. Μπορεί να έχω ξεχάσει κανένα. Οπότε το πάμε στο 38. Δεν έχει διαφορά σιγά. Ναι, 38, έλα. Τραβά το άλλο μία. Εντάξει. Παιδιά, κανένα δεν ξέρω πώς κάνει. Λοιπόν, συνεχίσουμε. Ωχ, λολ. Πρέπει να φτιάξουμε και από εδώ τη μύτη. Κομπλά. Λοιπόν, Πλέτη, ένα να φτιάξει τη μύτη από την άλλη. Στο πίσω μέρος δεν φτιάχνεις μύτη. Όχι. Στο 19 τους κάνω. Ας με να κάνω πίσω μέρος, εγώ να το φτιάξω. Όχι. Κοίτα μία. Ξέρεις τι κάνεις, το σηκώνεις, αλλά δεν το σηκώνεις τόσο, το σηκώνεις προς τα πάνω. Αυτό κάνω. Άσε με να δεις. Να χαρείς. Κάπου έτσι. Εδώ. Και από εδώ. Τι φτιάχνουμε τώρα, είπαμε. Να το γεμίσω εγώ εδώ πέρα αυτό. Κάπως έτσι. Άσε με το φτιάξω εγώ που ξέρω ρε. Όχι, λοιπόν, Φώτη πάμε να φτιάξουμε από κάτω. Άλλο. Να το κάνω κι εγώ όσο όλο γύρω αυτό. Yep. Εκτός από τη μύτη, έτσι. Και εννοώ από το πίσω μέρος. Το
το καράβι του Captain Hook. Με λίγα λόγια. Όπα. Μην το κάνεις το ακόμη το από πίσω για να το φτιάξει ο μελέτης. Τώρα, ας είναι, βάζεις αυτό το μπλοκ και βάζεις και αυτό. Κάτω αυτό σε όλο, πριν κάτω. Ποιο? 2 και 1. 2 και 1 προς τα μέσα. Βέβαια. Αυτό. Και βάλτε τα προς τα μέσα. Πρέπει να βάζω σκαλοπατάκι, γιατί δεν βάζουμε απλά ένα τέτοιο. Θα βάλεις αυτό. Εντάξει. Όχι σκαλοπατάκι ρε. Δεν κάνεις σκαλοπατάκι, βάζε κανονικό μπλοκ. Ολόκληρο, οκ. Τι είναι αυτό? Τι του λες τώρα? Αναστάση πήγαινε φτιάξει τη γοργόρα που είναι μπροστά. Πρώτα πιστεύω πρέπει να φτιάξουμε το από κάτω, παιδιά. Βασικά πρέπει να πράσουμε βασικά και μετά τις λεπτομέρειες. Ναι, ισχύει, εσύ περνά το έτσι όλο φώτι. Δεν και μετά. Άσε τη μύτη θα την κάνω εγώ. Φλόρι νομίζω λέγεται. Δεν πειράζει, εγώ το λέω μύτη. Έλα ρε όχι. Λol. Λοιπόν, τώρα θέλω να βάλεις ένα μπλοκ εδώ. Αυτό. Αυτό συνέχεια. Και τραβά το όλο. Έτσι. Οκ, εντάξει. Άρα από την άλλη. Και όπως έτσι παιδιά φτιάχνουμε... Εκεί Ναι, το που είναι ο καπετάνιος και... Λοιπόν, εγώ λέω να κλείσουμε λίγο το βίντεο. Όχι. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Μπορούμε να το κάνουμε σε fast motion. Νομίζω ναι. Αλλά θα το δούμε. Αλλά εντάξει, θα είναι βαρετό λίγο. Λοιπόν, κάνει το cut και ξανά ανοίξτε το βίντεο. Λοιπόν παιδιά, τα λέμε σε λίγο όταν θα τελειώσουμε σχεδόν με όλο αυτό το πράγμα. Ναι. Γεια σας παιδιά. Η συνέχεια λοιπόν του προηγούμενου βίντεο που θα τη σταματήσουμε πάλι σε λίγο, γιατί πιστεύω θα βαρεθείτε και σε λίγο να βλέπετε όλη τη δουλειά που κάνουμε. Τώρα φτιάχνουμε το πανί. Μέχρι τώρα έχουμε φτιάξει το πάνω, θα φτιάξουμε το τιμόνι εδώ. Έχουμε φτιάξει την καμπύρα του καπετάνιου. Ναι, τέλος πάντων. Θα το φτιάξουμε μετά αυτό. Και έχουμε φτιάξει και το κάτω μέρος του πλοίου. Το κάτω μέρος δεν έχει τελειώσει με τίποτα. Το κάτω μέρος παιδιά δεν έχει τελειώσει ακόμα, θα το δείτε σε λίγο. Λοιπόν, οκ. Αυτά. Και έτσι παιδιά κοντεύει να τελειώσει το καραβάκι μας. Έχοντας νερό, η γλώσσα θα φύγει μέσα. Έχοντας φτιάξει το πανί, τη σημαία, το κάτω μέρος. Το κάτω μέρος δεν έχει φτιαχτεί έτσι. Δεν έχει τελειώσει ακόμα, απλά το έχουμε φτιάξει και το έχουμε κλείσει.
είναι ένα ωραίο καραβάκι. Καραβάκι. Καραβάρα. Καραβολέγκος. Λοιπόν. Παιδιά, αυτή είναι η γοργόνα που φτάσει ο Φώτης. Φυσικά και θα τη σπάσουμε. Κακή γοργόνα. Το κεφάλι, εξή. Και έτσι λοιπόν το καράβι μας αρχίζει και γίνεται όλο και καλύτερο. Κατέβει να τελειώσει. Λοιπόν, του λείπουν τα κανόνια που εγώ τα έχω έτοιμα. Για έλατε να τα δείτε. Του λείπουν 1-2 λεπτομέρειες. Λοιπόν, έλα να δεις το κανόνι. Το πρώτο δεν το είδατε, παιδιά, είναι ένα με τις φωτιές. Πετάει φωτιές και παραλίγο να κάψω το καράβι. Ναι, επειδή δεν σηκώταν να έξω το βίντεο εκείνη τη στιγμή. Πέταξε φωτιές και πήγε να μας κάψει τα πανό. Λοιπόν, έλα να δεις το καράβι. Έλα να δεις το TNT, ρε. Το ξέρω το κανόνι. Έλα να το δεις. Δεν ακούς, το ξέρει. Τι κανόνι είναι αυτό τώρα. Καταπληκτικό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, παιδιά, Λοιπόν, ποιο να κάνω, το 1 ή το 2. εγώ προτείνω. Ένα. Ναι, το 1 όντως. Το 2 είναι πολύ επικίνδυνο. Ναι, ισχύει, μπορεί να σκάσει μέσα στο κανόνι. Παίζει στο πλοίο. Ναι. Έτσι λοιπόν. Είσαι ηλίθιος, αγόρι μου. Πήγαινε από εκεί. Πήγαινε από εκεί. Ρε, κρυώνω. Πάω από εκεί, εντάξει. Τώρα είναι μόνο οι λεπτομέρειες, παιδιά, μας έχουν μείνει. Κοντεύει να τελειώσει όλο το καράβι. Αυτό είναι η καμπίνα του καπετάνιου τώρα και καλά. Φυσικά το πλοίο είναι λίγο δύσκολο να έχει απολύτως τέλεια συμμετρία. Εδώ είναι το αμπάρι λοιπόν με τους θησαυρούς μας και τα diamonds. Τα οποία θα βάλω μόλις τώρα. Γιατί πιστεύω ότι είμαστε και στον κόσμο του Minecraft. Και κάνα 2 diamonds. Ok, λοιπόν. Εδώ είναι που κοιμούνται οι ναύτες. Και ρε παιδιά, κουζίνα, γιατί ακόμα να φτιάξετε. Ο Φώτης έχει αναλάβει. Κουζίνα. Ναι. Πού είναι το Παιδιά, μπορείτε να στείλετε την επόμενη σας ιδέα στο τι να φτιάξουμε. Όχι, κάτω στα σχόλια. πρώτα θα κάνω το ένα κανόνι και μετά το κλείσει και μετά το ξανανοίξουμε όταν τελειώσω όλα τα κανόνια. Ναι, παιδιά. Λοιπόν, θα δείτε και τη συνέχεια του πλοίου. Φάκε τη μάνα. Λοιπόν, Παιδιά, δεν θα τα δείτε. γεια σας παιδιά, λοιπόν. Εδώ είναι κάτι το οποίο μόλις τώρα κάνουμε. Λοιπόν, έχουμε χτίσει ένα τεράστιο τείχος από obsidian και όλο αυτό το βουνό είναι γεμάτο με TNT. Έχουμε κάνει μια redstone διαδρομή η οποία περνάει ένα ποταμάκι και φτάνει μέχρι εκεί πάνω και έχουμε ένα bottom. Λοιπόν, όλο αυτό το βουνό θέλουμε να εξαφανιστεί για να φτιάξουμε ένα τεράστιο κάστρο. Πιστεύουμε ότι έχει ξεφύγει η κατάσταση, οπότε. Ναι, δεν πιστεύω να ζήσει το καράβι. Ούτε εγώ. Λοιπόν, Άντε, γιατί... πάμε. Περιμένε. Για τελευταία φορά πρέπει να δείτε μια το καράβι μας. Ναι, ισχύει. Σε Λοιπόν, περίπτωση- κάτσε να τους το δείξουμε λίγο όλο. Ως μνήμη, λοιπόν. Έλα, μου. Ξεκινάμε. Τα δύο Λοιπόν, πάνω από εδώ πέρα είναι γράφει games. και από Εδώ πίσω πέρα PC. PC, games, Το είδατε, τα κάτι chest. το κανάλι μας. Λοιπόν, εδώ πέρα, αυτά τα hoppers βάζεις μέσα fire charge και ρίχνει φωτιά. Ακριβώς. Από εδώ κατεβαίνουμε στο μπάρι, με τους χρυσούς τους φέλους που έφτιαξε ο Φώτης. Τα καθένα του για το πλήρωμα. Και τα Ναι, υπόλοιπα. Λοιπόν, από εδώ μπορούμε να κατευθυνθούμε στο από δωμάτιο εδώ. του πειρατή, του αρχηγού, τέλος πάντων, του captain. Ναι, εντάξει, το μικρό δωματιάκι. Εδώ πάνω είναι το μέρος στο οποίο οδηγεί το πλοίο. Και ένα τέτοιο μονάκι. Αυτό δεν σου είναι τίποτα. Εδώ πάνω είναι που λένε μια στεριά κτλ. Τέλος πάντων, ναι, αρκετά. Πάμε να ξεκινήσει η έκθεση. Έτσι. Λοιπόν, Αναστάση, έχεις την τιμή. Έτοιμος. Όχι. Θα γύρει τα μουλαγκάρια όλα το φυσί. Ας ελπίσουμε να μην λαγκαρέσουμε. Ναι, Λοιπόν, βάλτε, βάλτε. 3, 2, 1. Όχι, κάτσε. Κάτσε λίγα δευτερόλεπτα γιατί τώρα έχω αυτό για το Night Vision που φτιάχναμε μέσα το τέτοιο. Σε 20 δευτερόλεπτα, περιμένετε.
Τέλος πάντων, παιδιά. Πάμε. Μόλις σας πω μετράμε από τα 10. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ ένα απίστευτο τείχος από Obsidian που το έφτιαξε ο Φώτης με Αναστάσιος, εγώ πυρπολούσα το βουνό. Είναι απίστευτο. Λοιπόν, η διαδρομή με τη Redstone που θα έρθει στον Αναστάση. Αναστάση, 10, 9, 8, 7, 6, 5, Τίποτα. 4, Όχι, πιο κοντά, 3, 2, 1. 1, πάτα το. Δεν. Ωπα ρε. Κάναμε βλακεία, το Ρίτσον δεν πάει, χρειάζεται repeater. Σοβαρά. Φιλάρα μαύρια, κάτσε. Είστε λίγοι. Κάτσε, άσε να το φτιάξω. Οκ, πάμε παιδιά. 3. Μίλησε λίγο εσύ. Γιατί πρέπει να το φτιάξω και παίρνει ώρα λίγο. Σωστό, σωστό. Κάτσε λίγο. Θέλει. Ναι, παιδιά, μας ξέφυγε μια μικρή λεπτομέρεια. Δεν πειράζει όμως. Χαρά. Πάνω απ' όλα, νάτος. Ένα Αναστάση ωραίος. Έλα, Κώστα. Οκ, λοιπόν. Κώστα. Άντε. Κλειστή βλάβη. είναι Άρχισε το τον κύριο, λοιπόν. άρχισε τον κύριο. Πάμε. 3, 2, 2. 1. Ένα. Πάτα το. Δεν. Ω, 3. Έλα. Κάτι. Όπα, παιδιά, Παιδιά, δεν γίνεται. Έχω λαγκάρει. παιδιά, εγώ το βλέπω. Από σε μένα φαίνεται. Και εγώ το βλέπω. Και όχι σε μένα φαίνεται. Ωχ. Όπα, το βουνό. Το βουνό Γιατί δεν κάνω, γιατί σας είπα εγώ να βάλουμε την επιφάνεια. Παιδιά. Κάτι το οποίο δεν περίμενα να δω ποτέ. Δεν είσαι φίλοι, ρε. Τελείωσε. Όχι. Μπράβο, ηλίθιοι. Γιατί. Τι είναι, σπάει ακόμα, κάτσε, σπάει ακόμη. Σπάει το διαλύει. Ω, πώς θα είχαμε βάλει, ρε. Κάτσε. Θα διαλυθεί όλο, κάτσε. Νομίζω αυτό έχει μείνει. Τελείωσε. Όχι. Σπάει. Πάει ακόμα. Μόνο σε μένα, παιδιά, έχει Το λαγκάρει. κάναμε πάρα πολύ βάθη, παιδιά. Πρέπει να το ξαναχτίσουμε όλα αυτά. Πετέξου σιγά. Γίνεται το νερό, παιδιά. Κάποιος να κλείσει το νερό. Θα έχει χτύπα τώρα παντού νερό. Ναι, καταστράφηκε λίγο η glowstone. Καλά σας είπα ρε ότι θα παίρναγε το τείχος. Το τέτοιο. Το πέρασε, έσπασε το καράβι. Όχι, όντως έχει καμία τρύπα στο καράβι. Το πέρασε από κάτω το τείχος. Σε έσπα το δεινός. Αλλά είναι πολύ μικρό το damage που έχει πάθει το όλο Ναι. το... Το καράβι έχει φάει. Ωραία. Ρε, σας είπα εγώ να βάλουμε επιφανειακά. Εντάξει, λοιπόν, τώρα ξέρετε τι λέω. Να Μας πάτε. κάψει λίγο ένα στριφ. Ακόμα σκάει. Ναι, το ξέρω. Λοιπόν, λέω να βάλουμε σε όλο το μέρος να το πάρει. Παιδιά, καταλάβετε κάτι, δεν σκάει τώρα πια. Τελείωσε η έδειξη. Έχετε λαγκάρει. Όχι, δεν έχει λέγεται. Σε μένα δεν δείχνει τίποτα. Ναι, τώρα έχει τελειώσει. Λοιπόν. Είναι ακόμα σκάει. Ελάτε λίγο να σπάσουμε αυτά που έχουν μείνει στον αέρα. Λοιπόν, τέλος πάντων, κλείνω και εγώ το βίντεο. Από ό,τι είδατε, πέρασαν ένα-δύο TNT και Το δυστυχώς φυλάμε. κάνανε ένα μικρό damage στο πλοίο μας. Αλλά δεν έχει σημασία, το ξαναρχίσουμε. Πού ρε, πού έσπασε. Στο Κάνε μου τυπή, κάνε μου τυπή. Κάτσε ρε, πάμε να το δω. Κάνε μου τυπή. Εντάξει, ένα Ναι, TNT αυτό. νομίζω θα ξέφυγε. Ωχ, Βέβαια, βοηθήστε με να σπάσουμε. Οκ, λοιπόν. Τα λέμε παιδιά. Όπως τελικά το πλοίο επέζησε. Το τεράστιο τείχος το οποίο δεν ξέρω πώς θα Εγώ δεν σπάσουμε. πρόκειται να το κλείσω το βίντεο. Εσύ λέγει. Από μένα κλείνει.